Μια φορά και έναν καιρό ζούσανε τρία λυκάκια με φουντωτές ουρές και μυτερά αυτάκια. Το πρώτο ήταν άσπρο, το δεύτερο μαύρο και το τρίτο γκρίζο με πράσινη ουρά. Η ουρά του δεν ήταν πάντα πράσινη. Ήταν πράσινη μόνο όταν τη βούταγε στην κατσαρόλα με το σπανακόριζο. Μια μέρα τα φώναξε η μαμά τους και τους είπε «Καλά μου λυκάκια, μεγαλώσατε πια και έφτασε ο καιρός να χτίσετε δικό σας σπίτι. Άντε λοιπόν στο καλό και να σας λέω, να φυλαγόσαστε από τον Ρούνι Ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι». «Μείνε ήσυχη μανούλα, θα έχουμε τα μάτια μας 14», υποσχέθηκαν τα λυκάκια και πήρανε το δρομάκι. Εκεί που πηγαίνανε ανταμώσαν ένα καγκουρό που έσπροχνε ένα καρότσι γεμάτο κόκκινα και γκρίζα τούβλα. «Να ζήσεις καλό μας καγκουρό», του είπανε, «μας δίνεις λίγα τούβλα να χτίσουμε σπιτάκι?» «Με τα χαράς», αποκρίθηκε το καγκουρό που το λέγανε ζιπ ζιπ ζωρό και τους χάρισε όσα τούβλα θέλανε και 3 παραπάνω. Τα λυκάκια στρωθήκανε στη δουλειά και χτίσαν ένα τούβλινο σπιτάκι. Την άλλη μέρα, εκεί που παίζανε στον κήπο, τι να δούνε? Τον Ρούνι Ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι. Αμέσως τρέξανε και κλειστήκανε στο σπιτάκι τους. Ο Ρούνι Ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι χτύπησε την πόρτα και είπε «Λυκάκια μου μικρά, λυκάκια φοβισμένα, ανοίξτε μου την πόρτα, ανοίξτε μου και μένα». «Δεν τρελαθήκαμε», απαντήσανε τα λυκάκια. «Αν δεν ανοίξετε αμέσως τώρα θα φυσήξω με θυμό και φόρα. Με θυμό και φόρα θα φυσήξω, το σπιτάκι θα το ρίξω». «Και δεν πά να φυσήξεις», είπανε τα λυκάκια. «Φύσα, φύσα, φύσα. Φύσα με θυμό και λύσα. Φύσα σαν το φυσερό, το σπιτάκι το γερό». Και πράγματι ο Ρούνι Ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι, πήρε μια βαθιά ανάσα και μετά φύσηξε. Φύσηξε δυνατά σαν σύφουνας, άγρια σαν ανεμοθύελα, ορμητικά σαν 10 τυφώνες φύσηξε. Κάπως έτσι δηλαδή. Φου, φου, φύσηξε, ξεφύσηξε, αλλά τίποτα. Το σπιτάκι ούτε που κουνήθηκε. Τι να κάνει ο Ρούνι Ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι, έφυγε με κατεβασμένα τα μούτρα. Σε λίγο όμως ξαναγύρισε. Αυτή τη φορά κρατούσε ένα σφυρί, ένα πελώριο σφυρί. Μια και δυο γκρέμισε το σπίτι και πήρε στο κυνήγι τα λυκάκια. Τα λυκάκια κρυφτήκανε πίσω από ένα πηγάδι φοβισμένα με μουσούδια σκονισμένα. «Τι να κάνουμε τώρα?» είπε το άσπρο λυκάκι. «Έλαντε», είπε το μαύρο. «Πρέπει να χτίσουμε πιο γερό σπίτι», είπε το γκρίζο λυκάκι. Πάνω στην ώρα είδαν έναν μάστορα κάστορα. Σιγοσφύριζε ανέμελα και ανακάτευε πηχτό και γλιστερό τσιμέντο σε μία μπετονιέρα. «Να ζήσεις μάστορα κάστορα», του είπανε. «Μας δίνεις λίγο τσιμέντο να χτίσουμε σπιτάκι?» «Με τα χαράς», είπε ο κάστορας ο μάστορας και τους έδωσε όσους κουβάδες πηχτό και γλιστερό τσιμέντο θέλανε. Τα μικρά λυκάκια στρωθήκαν στη δουλειά και χτίσαν ένα σπίτι από τσιμέντο. Την άλλη μέρα, εκεί που έπαιζαν στον κήπο, τι να δούνε? Τον Ρούνι Ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι. Αμέσως τρέξανε και κλειστήκανε στο τσιμεντένιο του σπιτάκι. Ο Ρούνι Ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι, χτύπησε την πόρτα και είπε «Λυκάκια μου μικρά, λυκάκια φοβισμένα, ανοίξτε μου την πόρτα, ανοίξτε μου και εμένα». «Να πας να πνιγείς», απαντήσανε τα λυκάκια. «Αν δεν ανοίξετε αμέσως τώρα θα φυσήξω με θυμό και φόρα. Με θυμό και φόρα θα φυσήξω, το σπιτάκι σας θα ρίξω». «Και δεν πάω να φυσήξεις», είπανε τα λυκάκια. «Φύσα, φύσα, φύσα. Φύσα με θυμό και λύσα. Φύσα σαν το φυσερό, το σπιτάκι το γερό». Και πραγματικά ο Ρούνι Ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι, πήρε μια βαθιά ανάσα και μετά φύσηξε. Φύσηξε δυνατά σαν σύφουνας, άγρια σαν ανεμοθύελα, ορμητικά σαν 100 τυφώνες φύσηξε. Κάπως έτσι δηλαδή. Φου, φου, φου. Φύσηξε και ξεφύσηξε, αλλά τίποτα. Το σπιτάκι ούτε που κουνήθηκε. Τι να κάνει ο Ρούνι Ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι, έφυγε ρουθονίζοντας απογοητευμένο. Σε λίγο όμως ξαναγύρισε. Αυτή τη φορά κρατούσε ένα κομπρεσέρ. Γκρέμισε το σπίτι και πήρε τα λυκάκια στο κυνήγι.
Τα λυκάκια με τρεμουλιαστές ουρίτσες και μουσούδια σκονισμένα κρυφτήκαν πίσω από έναν φράχτη φοβισμένα. «Τι να κάνουμε τώρα», είπε το μαύρο λυκάκι. «Έλα ντε», είπε το γκρίζο. «Πρέπει να χτίσουμε ένα σπίτι ακόμα πιο γερό», είπε το άσπρο. Πάνω στην ώρα, εντελώς τυχαία, έτυχε να περνάει από εκεί ένα φορτηγό που το οδηγούσε ένας ρινόκερος. Ήταν φορτωμένο με πλάκες από ατσάλι, κατσαρό σειρματόπλεγμα, σιδερένιες αλυσίδες, λουκέτα και πόρτες από χρηματοκιβώτια. Τα τρία μικρά λυκάκια κάνανε οτοστόπ. «Να ζήσεις καλέ μας ρινόκερε», του είπαν όταν φρενάρισε. «Μας δίνεις λίγες πλάκες από ατσάλι, λίγο κατσαρό σειρματόπλεγμα, λίγες σιδερένιες αλυσίδες, μερικά λουκέτα και μια πόρτα από χρηματοκιβώτιο?» «Με τα χαράς», είπε ο ρινόκερος που τον λέγανε Πόπο Λιμπόπο, και τους έδωσε απ' όλα. Και ατσάλι και σειρματόπλεγμα και σιδερένιες αλυσίδες και λουκέτα και μια πόρτα από χρηματοκιβώτιο. Τα λυκάκια στρωθήκανε στη δουλειά και χτίσαν ένα τσάλινο σπιτάκι με κουρτίνες από σειρματόπλεγμα και πόρτα από χρηματοκιβώτιο. «Αυτό θα πει σιγουριά και ασφάλεια», είπανε μόλις τελειώσανε. «Ας είναι καλά ο Πόπο Λιμπόπο». Την άλλη μέρα, εκεί που πηδούσανε σχοινάκι με τις αλυσίδες, τι να δούνε? Τον Ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι. Αμέσως τρέξανε και κλειστήκανε στο ατσάλινο σπιτάκι τους. Ο Ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι χτύπησε το κουδούνι και είπε από τη θηροτηλεόραση: «Λυκάκια μου μικρά, λυκάκια φοβισμένα, ανοίξτε μου την πόρτα, ανοίξτε μου και μένα». «Απαράτα μας», απαντήσανε τα λυκάκια. «Αν δεν ανοίξετε αμέσως τώρα, θα φυσήξω με θυμό και φόρα. Με θυμό και φόρα θα φυσήξω, το σπιτάκι θα το ρίξω». «Και δεν πά να φυσήξεις», είπανε τα λυκάκια. «Φύσα, φύσα, φύσα, φύσα με θυμό και λύσα. Φύσα σαν το φυσερό, το σπιτάκι το γερό». Και πραγματικά, ο Ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι, πήρε μια βαθιά ανάσα και μετά φύσηξε. Φύσηξε δυνατά σαν σύφουνας, άγρια σαν ανεμοθύελα, ορμητικά σαν 1000 τυφώνες φύσηξε. Κάπως έτσι δηλαδή. Φου, φου. Φύσηξε και φύσηξε, αλλά τίποτα. Το σπίτι ούτε που κουνήθηκε. Τι να κάνει ο Ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι? Έφυγε. Σε λίγο όμως ξαναγύρισε. Αυτή τη φορά είχε φέρει μαζί του δυναμίτη. Τίναξε το σπίτι στον αέρα και πήρε τα λυκάκια στο κυνήγι. Τα λυκάκια με τρεμουλιαστές ουρίτσες, μουσούδια σκονισμένα και αυτιά καψαλισμένα κρυφτήκανε σε μια κουφάλα φοβισμένα. «Πάλι την πάθαμε», είπε το γκρίζο λυκάκι. «Την πάθαμε, δεν λες τίποτα», είπε το άσπρο λυκάκι. «Κάτι φταίει, αλλά τι?» «Έλα ντε», είπε το μαύρο λυκάκι. Πάνω στην ώρα είδανε ένα φλαμίγκο που έσπρωχνε ένα καρότσι με λουλούδια. «Να ζήσεις καλό μας φλαμίγκο», του είπανε. «Μας δίνεις λίγα λουλούδια να χτίσουμε σπιτάκι?» «Με τα χαράς», είπε το φλαμίγκο που το λέγανε Φίγκο Μίγκο, και τους χάρισε όσα λουλούδια θέλανε και ακόμα παραπάνω. Τα τρία μικρά λυκάκια στρωθήκαν στη δουλειά και χτίσανε ένα λουλουδένιο σπίτι. Έναν τοίχο από κρινάκια και βιολέτες δροσερές, έναν τοίχο από χρυσάνθεμα και πασχαλιές, έναν τοίχο από κυκλάμινα και γιασεμιά και έναν τοίχο από ανεμόνες και τριαντάφυλλα κόκκινα σαν τη φωτιά. Του βάλανε σκεπία από ηλιοτρόπια και μια καμπανούλα για κουδούνι. Έστρωσαν χαλί από χαμομήλια στο σαλόνι και στο μπάνιο γέμισαν την μπανιέρα τους με νούφαρα. Δεν ήτανε βέβαια πολύ γερό, ήταν όμως το πιο όμορφο σπιτάκι του κόσμου. Δεν άργησε να φανεί και ο Ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι. Χτύπησε την καμπανούλα και είπε: «Λυκάκια μου μικρά, λυκάκια φοβισμένα, ανοίξτε μου την πόρτα, ανοίξτε μου και μένα». Τσιμουδιά τα λυκάκια. Τρέμανε σαν τα φύλλα από το φόβο τους. «Αν δεν ανοίξετε αμέσως τώρα, θα φυσήξω με θυμό και φόρα. Με θυμό και φόρα θα φυσήξω, το σπιτάκι θα το ρίξω». Τα λυκάκια τρομάξανε τόσο πολύ που παραλίγο να κατσαρώσουν οι ουρές τους. Το μαύρο μάλιστα μαδούσε μια μαργαρίτα και έλεγε: «Θα πέσει, δεν θα πέσει, θα πέσει, δεν θα πέσει». Και πραγματικά, ο Ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι πήρε μια βαθιά ανάσα και
Ένιωσε την ευωδιά από τα κρινάκια, τις βιολέτες και τα γιασεμιά, τα χρυσάνθεμα, τα κυκλαμινάκια και τα τριαντάφυλλα τα κόκκινα σαν τη φωτιά και όλα τα άλλα τα λουλούδια να τον πλημμυρίζει. Τι όμορφα που ήταν, χάρμα! Αντί να φυσάει, άρχισε να μυρίζει. Μύριζε και ξαναμύριζε. Και όσο πιο πολύ μύριζε, τόσο πιο πολύ του άρεσε και όσο πιο πολύ του άρεσε, τόσο πιο πολύ μύριζε, ώσπου ένιωσε ανάλαφρο σαν πούπουλο και την καρδιά του τρυφερή σαν λουλουδάκι. Τα λυκάκια μισάνοιξαν την πόρτα και τι να δούνε. Τον Ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι, με μία μαργαρίτα στο αυτί να χορεύει τα ραντέλα. Κατάλαβαν αμέσως ότι ο Ρούνι είχε αλλάξει και από ύπουλο κακό γουρούνι είχε γίνει θαυμάσιο καλό γουρούνι. Βγήκανε από το λουλουδόσπιτο, συστηθήκανε και άρχισαν να παίζουνε μαζί του 1002 παιχνίδια. Και τι δεν παίξανε! Παίξανε τόπι και κρυφτό, παίξανε αμάδες και κυνηγητό, παίξανε μπερλίνα και κουτσό και όταν κουραστήκανε τον καλέσαν στο λουλουδόσπιτό τους. Τον κεράσανε βυσινάδα και φράουλες με κρέμα σαντιγί και πάστα φλόρα και τρούφες και λουκουμάδες και χαλβαδόπιτες και ζαχαρωμένα κερασάκια και ζήσανε από τότε όλοι μαζί, το θαυμάσιο καλό γουρούνι και τα 3 μικρά λυκάκια.